Πάντως τα είπε σύντομα, τελείτσες. γρήγορα, γρήγορα και πριν από όλους τα είπε όπως ήθιστε στο live, έκανε τις πρώτες δηλώσεις του και πάμε να δούμε τι έχει δηλώσει για όλα αυτά που έχουμε δει εμείς και που έχει ζήσει αυτός. Είμαι πολύ χαρούμενος γιατί έμεινα πολύ, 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 πολύ καιρό και είμαι χαρούμενος που έζησα τις καλύτερες στιγμές του παιχνιδιού και έφτασε και στην τελική δεκάδα. Όταν λοιπόν μπήκα στο παιχνίδι, μπήκα με πάρα πολύ χαρά και με πάρα πολύ ενθουσιασμό. Όταν λοιπόν είδα από τη δεύτερη μέρα κιόλας να μου λένε μην κοιμάσαι εδώ, εγώ κοιμάμαι εδώ, πόσους μήνες, πήγαινε πιο εκεί. Όταν είδα μια άσχημη καθοδήγηση και μια υποτιμητικότητα απέναντι στο πρόσωπό μου, έχω να σου πω, ο Κωνσταντίνος Βαρμίλης έχει μάθει να αντιδράει και να αντιδράει όπως του μιλάνε. Εκεί εδώ μέσα δεν έχει Σπύρο μου. Έλεγε πριν τη δεύτερη ασυλία να χάσουμε την ασυλία για να βγει ο Κωνσταντίνος υποψήφιος για να μην φύγει αυτός. Σκοτώνει άνθρωπο για να μείνει μία ακόμα παραπάνω μέρα και μία παραπάνω ώρα στο Survivor και να έχει δημοσιότητα. Του αρέσει πάρα πολύ δημοσιότητα. Βασίστηκε πάρα πολύ στο ψεύτικο Love Story που έχει στήσει με πολύ καλή στρατηγική με την Βρυσίδα, όπου ήξερε ότι ο κόσμος θα τον στηρίξει για άλλη μια φορά. Νομίζω ότι ήμουν ο πιο εύκολος στόχος εισαγωγικά, ώστε να μην πετάξει από το παιχνίδι. Η Βρυσίδα το ίδιο είχε γίνει και εκείνη λίγο αδιάφορη. Άρα αυτοί οι δύο άνθρωποι ήρθαν κοντά, δημιούργησαν ένα Love Story το οποίο ήταν αστείο για εμάς τους παίκτες, για να κρατήσει ακόμα η προσωπικότητά τους στο παιχνίδι. Η Βρυσίδα είναι ένα κακομαθημένο κορίτσι δυστυχώς, ένα κορίτσι το οποίο πραγματικά όταν μιλάει δεν καταλαβαίνεις ποτέ τι λέει. Ο Άρης είναι ένας τύπος ο οποίος πραγματικά για εκείνος τους γίνει πάρα πολύ στρατηγική, είναι ένας τύπος ο οποίος έχει ηγετικό χαρακτήρα, έχει έπαρση, έχω να σου πω, και είναι πάντα εκείνος που θέλει να οργανώνει τα πάντα. Αν φάμε, πόσο θα φάμε, τι θα φάμε, ποιος θα ματσάρει ποιον, τους έχει πείσει ότι είναι ο άνθρωπος που πρέπει να τον ρωτάμε όλοι για τα πάντα. Κάτι το οποίο εγώ δεν έκανα. Αναρωτιέμαι πραγματικά τι καούρα έχει ο Άρης για να μην φύγει η Σοφιάνα. Με έπιασε πριν το συμβούλιο και μου έλεγε τι να ψηφίσω και να μην ψηφίσω τη Σοφιάνα. Ήρθε ο Άρης και με έπιασε off camera πίσω από τη ζούγκλα και πίσω στη ζούγκλα και μου είπε: Κωνσταντίνε μου, πρέπει να το μαζέψεις και να βγεις σε κάμερα και να πεις ότι είναι ψέματα. Και λέω: Άρη, μάκρος. Καταρχήν, εμένα δεν μου αρέσουν οι απειλές και δεν μου αρέσει η καθοδήγηση. Αν αυτή τη στιγμή με απειλήσει εισαγωγικά ότι θα μαλώσουμε και θα μου κάνεις κάτι κακό, δεν με αφορά. Είπα πράγματα τα οποία ισχύουν και τα είπα με τρολαριστικό χαρακτήρα. Δεν τα είπα για να σε προσβάλλω. Ο Άρης δημιούργησε φιλία με τον Γιώργο, με τον Στάθη δεν ήρθε ποτέ κοντά. Μα ποτέ. Αντιθέτως έχουν παραθέσεις off camera. Απλά ο Άρης δεν μπορεί να δεχτεί ότι κάποιος παίκτης είναι καλύτερος από αυτόν ή δεν μπορεί να δεχτεί ότι κάποιος θα πάρει το έπαθλο και όχι ο Άρης. Ο Άρης μπήκε για να πάρει αρκετά χρήματα εκεί πέρα και ο Άρης μπήκε για να πάρει το έπαθλο. Κάτι που πιστεύω ότι εγώ και θεωρώ ότι ούτε το αξίζει ούτε θα το πάρει. Πάντως δεν βλέπεις κολοτούμπα ούτε να τα στρογγυλεύει. Όχι, εγώ βλέπω τεράστια κολοτούμπα, παιδιά, και καμία τιμή δεν βλέπω. Βλέπω που. Θα σας πω που βλέπω. Όταν λες, όταν βγαίνεις αρχικά στις κάμερες και κατηγορείς έναν άνθρωπο, δύο ανθρώπους, ότι πηγαίνουν και έχουν ερωτικά χαϊδέματα στη ζούγκλα. Μετά, όταν το μαθαίνουν μπροστά τους, λες, πλάκα ήτανε, τρόλ ήτανε. Και μετά, όταν βγαίνεις το παιχνίδι, λες, τα εννοούσα, αλλά τα είπα με τρολαριστικό χαρακτήρα. Αρχικά πρέπει να ξέρεις, 37, 47, 57 χρονών όσο είναι, ότι η αλήθεια και το τρόλ είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Δεν λες αλήθεια τρολάροντας. Είδαμε εμείς ποτέ να παραδέχεται ότι τρόλαρε. Το είδαμε εμείς. Είπε μπροστά τους. Το είπε ο Άρης και η Σοφιάνα. Για έγινε αυτό το πράγμα. Ότι παραδέχτηκε ο Κωνσταντίνος Αμανουήλ ότι ήταν τρόλ. Επίσης, αν ήταν τόσο αλήθεια, δεν τα είπε ποτέ μπροστά τους. Τη μία φορά που του είπε ο Άρης πρόσχετα λόγια, σου λέει: πλάκα, καθένα. Αφού είπε ότι τον κάλεσε στη ζούγκλα και του είπε: πρέπει να το γυρίσεις αυτό το πράγμα. Ναι, γιατί είναι αυτά που λες ότι είναι ψέματα. Εμείς λέμε ότι δεν κάνει κολοτούμπα πάντως, γιατί τα ίδια που έλεγε μες στο παιχνίδι, τα ίδια υποστηρίζει και τώρα. Αυτό εννοούμε. Δεν έχει αλλάξει θέση και γνώμη. Πώς δεν υποστηρίζει τα ίδια? Αυτό λέει ότι αυτό που του είδα να πηγαίνουν μέσα στη ζούγκλα. Αλλά το είπα με αστείο τρόπο. Αλλά ότι το είδα, το είδα. Στις πρώτες της δηλώσεις έτσι δεν είχε πει ότι ο Κωνσταντίνος είναι τρόλ, μας τρόλαρε. Και ναι. Παραδέχτηκε, μας είπε ότι έκανε πλάκα. Είπε λοιπόν πλάκα στα παιδιά ότι εντάξει, πλάκα ήτανε. Το πλάκα ήταν στα παιδιά και το βγαίνω έξω. Ισχύει, αλλά το είπα τρολαριστικά. Τώρα που δεν με ακούνε τα παιδιά, είναι μέγιστη κολοτούμπα. Αυτό δεν καταλαβαίνετε. Δεν είναι ότι λέει τα ίδια. Δεν λέει τα ίδια. Μα εμείς δεν είδαμε, σου λέω, να παραδέχεται ότι έκανε πλάκα. Το είπε η Σοφιάνα. Το
Το είπε, εμείς το είδαμε. Και λέει αυτό σου λέει. Γιατί να πιστέψω εγώ το είδα ότι είπε ο Κωνσταντίνος Εμμανουήλ. Μα γιατί δεν θα πιστέψω έναν άνθρωπο που λέει ότι μία τρολάρω, μία λέω ψέματα, μία όταν τους έχω μπροστά μου δεν το λέω, το λέω μόνο στις κάμερες. Εγώ. Δεν θα πιστέψω φυσικά τον Κωνσταντίνο. Ναι, τρολάρω λέει λέγοντας την αλήθεια. Μα δεν υπάρχει αυτό. Τι κάνω τρολάρω λέγοντας. Μπορεί να είναι ο δικός όχι, αγάπη τρόπος. Μου, το να λέει ότι η Ελένη και ο Δημήτρης χάνονται στο δάσος κάνοντας ερωτικά χάδια, δεν υπάρχει κανένα τρολάρισμα. Εγώ λες ένα συμφωνώ ψέμα. Με αυτό που λες. Άρα λοιπόν. Όμως, δεν είναι έχω πει και άλλες φορές ότι απορώ και αυτό που με κάνει να αισθάνομαι περίεργα με όλη αυτή την ιστορία είναι πως ο Άρης, αφού ξέρουμε ότι έχει επαφή με τον έξω κόσμο, ήξερε όλα αυτά τα οποία λέει ο Κωνσταντίνος, δεν τον συνέτησε λίγο πιο έντονα. Με αυτό το συνέτησε. Μπορεί αυτό που είπε ο Κωνσταντίνος τώρα, ο οποίος τα έχει τα βλέπει όλα κάπως διαφορετικά και του απάντησε, λέει ότι μη με απειλείς και τα λοιπά. Δεν ξέρουμε πώς πήγε να το συνετήσει και τι του είπε. Ξέρετε ποια είναι η ουσία, λάβουμε τώρα, ότι ένας άνθρωπος βγήκε έξω, είδε τι έχει γίνει, είδε αυτό που έχει πει που είναι κακό που να λες κάτι τέτοιο για κάποια ζευγάρια που υπάρχουν στην κανονική ζωή και επιμένεις να υποστηρίζεις και να εκθέτεις. Ό,τι και αν έχει συμβεί σε αυτή τη ζούγκλα, δεν αφορά κανέναν. Ναι. Και δεν μας νοιάζει. Δεν μας νοιάζει τι έχει συμβεί σε αυτή τη ζούγκλα. Ότι επιμένεις και προκαλείς πρόβλημα σε ζευγάρια που υφίστανται έξω στην πραγματική ζωή εκτός Survivor. Αυτό είναι για μένα το έχει θέμα. Δίκιο. Απλά εγώ σας λέω, εδώ βλέπω μέγιστη Κολοτούμπα. Γιατί τώρα που δεν είναι μπροστά ο Άρης και η Σοφιάνα, αν βρεθεί με τη Σοφιάνα τώρα που είναι έξω και οι δύο, θα ήθελα πάρα πολύ να δω τι θα πει στην αυτό ίδια κατά πρόσωπο. Αυτό έχει σημασία να το δούμε. Γιατί εδώ λέει ότι στιγμής να καταλάβει τι λέει όμως. Και επίσης κατηγορεί το Μαρτίκα ότι είναι διψάει λέει για δημοσιότητα. Ο Κωνσταντίνος Εμμανουήλ λέει για το Μαρτίκα, ότι διψάει για δημοσιότητα. Αυτό είναι τα κουμπί. Ο Κωνσταντίνος Εμμανουήλ. Θα τρελαθούμε όλοι. Θα πάω να φάω τα δημητριακά από τώρα. Κρίση. Αν θα μπορούσες να ταυτίσεις ένα παίκτη, σαν συμπεριφορά, με τον Άρη Σοηλέδη, ο οποίος τέλος πάντων στο φετινό Survivor λένε όλοι ότι έχει ηγετικό χαρακτήρα, ότι τέλος πάντων συσπηρώνει, καθοδηγεί, κάνει ομάδες, κλίκες κτλ. Με το δικό σας Survivor, ποιος θα ήταν αυτός, θα ήταν ο James. Θεωρώ πως. Εντάξει, επειδή μιλάμε για διαφορετικές προσωπικότητες, θεωρώ ότι δεν υπάρχει αντιστοιχία ανάμεσα στον Άρη και στον Τζέιμς. Δηλαδή, δεν πιστεύω ότι υπήρξε κάποιος παίκτης από εμάς ο οποίος να προσωμιάζει τον Σοηλέδη. Ναι, αλλά υπήρχαν και αντικρουόμενες και αντιφατικές τέλος πάντων απόψεις για τον Τζέιμς, θυμάμαι τότε. Βέβαια. Δηλαδή, οι μισοί τον λατρεύανε και. Ήταν Team James και αντίθετοι με τον James. Και όλοι οι υπόλοιποι ήταν εντελώς απέναντί του. Κοίταξε, αυτό συμβαίνει με όλους τους παίκτες. Ποτέ δεν θα υπάρξει παίκτη σε ένα τέτοιο παιχνίδι που θα το λατρεύει το 100% του κοινού. Πάντα θα υπάρχουν κάποιοι θα σε αγαπάνε, κάποιοι θα σε μισούν. Ναι, παιδάκι μου, αλλά συνήθως ξέρεις, γίνεται κάποιοι έχουν μια. Δεν σε πηγαίνουν πάρα πολύ, δεν αφορά πάρα πολύ προσωπικότητά σου στον πολύ κόσμο. Τόσο έντονες αντιπάθειες και συμπάθειες, λίγοι άνθρωποι. Δηλαδή, εγώ πιστεύω σε κάθε survivor ένας-δύο τις δημιουργούν. Έτσι, μπράβο. Και γι' αυτό φέτος και αυτό ήταν σίγουρα τρεις. Ήταν τρεις σίγουρα. Την άχτηκε η μπάνκα στον αέρα. Αλήθεια.